Καλησπέρα και καλώς ήρθες στη σελίδα μου. Όλοι έχουμε μεγαλώσει σε ένα πλάνο ζωής το οποίο μας λέει να περάσουμε στο πανεπιστήμιο, να τελειώσουμε το σχολείο, να περάσουμε στο πανεπιστήμιο, σε μια καλή σχολή, να πιάσουμε μια καλή δουλειά σε μια καλή εταιρεία ή να γίνουμε γιατροί, δικηγόροι για να βγάζουμε πάρα πολλά χρήματα. Αυτό έχουμε καταλάβει ότι το μοντέλο αυτό πλέον δεν λειτουργεί στη ζωή μας. Δεν λειτουργεί στην Ελλάδα, αλλά δεν λειτουργεί και πουθενά αλλού. Έτσι λοιπόν, εγώ έψαξα και βρήκα ένα σύστημα με το οποίο μπορώ και δουλεύω με τις τελευταίες τάσεις της αγοράς, με το internet marketing, με τα mobile apps, σε ένα μοντέλο το οποίο είναι πετυχημένο και μπορεί να δώσει σε ένα μέσο άνθρωπο πάρα πολλά πράγματα, να τον πάει σε ένα άλλο επίπεδο οικονομικής κατάστασης. Αν λοιπόν είσαι από τους ανθρώπους που έχεις όρεξη για δουλειά, γιατί δεν γίνεται εύκολα, έχεις την τάση και σου αρέσει να μαθαίνεις καινούργια πράγματα, εγώ αυτή τη στιγμή ψάχνω για 10 συνεργάτες, τους οποίους θα τους μάθω ό,τι ακριβώς ξέρω. Θα τους δώσω όλες μου τις γνώσεις πάνω στο internet marketing, πάνω στο δικτυακό marketing, πάνω στο πώς μπορούν να κινηθούν και να δημιουργήσουν τη δική τους επιχείρηση, χωρίς ρίσκο, χωρίς αφεντικά και με ένα πολύ πολύ λαμπρό μέλλον. Αν λοιπόν είσαι έτοιμος να δεχθείς αυτή την πρόταση ή να δεις τουλάχιστον τι είναι αυτό που κάνουμε, άφησε το email σου εδώ δίπλα. Θα δεις μια παρουσίαση, ένα πρόσφατο webinar που έχω κάνει. Ενημερώσου για αυτό που κάνουμε και εφόσον σου αρέσει και νομίζεις ότι έχεις τα στοιχεία και αυτά που χρειάζονται για να το κάνεις και να πετύχεις, τότε κάνε την προεγγραφή σου και θα τα πούμε από κοντά. Καλή συνέχεια.